Βγάζει το κουτάλι από εδώ. Βάλε Παντέλο. Κάκι του χέρι, κάκι. Βάλε κάψιμα. Έλα Αποστόλη. Μαλάκα. Μυρμήδια πάρτε όλοι. Βάλε Παντέλο. Για περάστε, για περάστε. Άστεγοι, άστεγοι. Πάρτε και κρεμμύδια. Αποστόλη, πάρτε και τον... Έλα κύρα μου να δεις το πράγμα μου. Τον Πακόπουλο πάρε. Έλα κυρά μου. Λίγο αλάτο και σε ένα ράγε. Και έχει Χρήστο. Κάνε μια φωτογραφία στο W. Κόκκινα είναι. I love you Europe. Δεν είναι κάτι φάει ρε. Φασουλάδα 2011. Ήμουν κι εγώ εκεί. Γιάννη, Γιάννη, Γιάννη. Ταράφτης. Γιάννη. Ζουμί ρε μαλάκα πάλι. Βάζω μάχη. Ναι ρε. Έλα, πάνω σου θες. Λίγο, όχι, λίγο ζουμί. Τι έχετε να μας πείτε για το... Τι έχετε να μας πείτε για το Φασουλάδα 2011. Οι άστεγοι δεν ήρθαν όλοι. Παρακαλώ στην κάμερα. Παρακαλώ στην κάμερα. Οι άστεγοι δεν έχουν εμφανιστεί. Ναι. Σαν πρώτο εγχείρημα Φασουλάδας ανταποκρίθηκε ο κόσμος. Όχι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Δεν πειράζει, θα την πάμε μόνοι μας. Το καζάνι είναι γεμάτο. Έρχονται ενισχύσεις από τα κεφάλαια. Ποιος. Ο Θείος έρχεται. Δεν θα βγει με πιατάκι να βάλω να δοκιμάσω. Δεν θα πας τόσο λίγο. Για καλή, σπεσιάλ. Έλα, δώσε, έλα, πάρε. Ναι, στράτο.